Και καλώς ήρθες στο πιο αντιεπαγγελματικό podcast που θα βρεις σε όλο τον κόσμο. Με μένα να τραβάω βίντεο από το κινητό μου χωρίς μικρόφωνο, να μιλάμε για χορό. Χορεύουμε? Καλώς ήρθατε λοιπόν στο δεύτερο επεισόδιο από το Χορεύουμε. Πήρα πάρα πολύ θετικό feedback από το προηγούμενο επεισόδιο και χαίρομαι πάρα πολύ που με στηρίζετε και είστε μαζί μου σε αυτό το νέο ξεκίνημα, θα πω εγώ. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε τι απέγιναν τα vlogάκια, θα συνεχίσω vlog, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχω τίποτα ενδιαφέρον που κάνω με τη ζωή μου. Πραγματικά είμαι όλη μέρα σπίτι, κάνω χαζοδουλειές, λίγο TikTok ανεβάζω, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, κάποια γυμναστικούλα, άντε να πάω καμιά βόλτα, αυτό. Οπότε δεν έχει πραγματικά κανένα ενδιαφέρον, σας δείχνω εγώ που πάω στο σούπερ μάρκετ και μαγειρεύω. Από Σεπτέμβρη θέλω να πιστεύω ότι θα είμαστε λίγο πιο ενεργοί και σε αυτό το κομμάτι. Προς το παρόν όμως είμαστε εδώ, στο Χορεύουμε, στο podcast. Σήμερα από ό,τι έχετε δει από τον τίτλο θα μιλήσουμε για κρατική και λυρική. Πήρε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο το προηγούμενο ότι άμα τώρα που έχω τελειώσει έχει κρατήσει η άποψή μου να είναι η ίδια για την κρατική και λυρική ή έχει αλλάξει ή γενικότερα τώρα που μπορώ να τα βλέπω λίγο έτσι με διαφορετική ματιά, άμα έχω να πω κάτι παραπάνω. Γενικά έχω μιλήσει για την κρατική και τη λυρική στο βίντεο με τις εισαγωγικές εξετάσεις, μπορείτε να πάτε να το δείτε. Δεν θα κάνω και εδώ πέρα σε αυτό το podcast να μιλήσω για τις εισαγωγικές. Πραγματικά σε αυτό το βίντεο με τις εισαγωγικές υπεραναλύω τα πάντα. Οπότε άμα είσαστε τώρα στην περίοδο που σε ένα μήνα δίνετε, σας το προτείνω ανεπιφύλακτα, όχι επειδή είναι δικό μου βίντεο, αλλά επειδή όντως υπεραναλύω πάρα πολύ τις εισαγωγικές εξετάσεις και για το Υπουργείο και για την κρατική, για τη λυρική και όλη την προετοιμασία κτλ. Οπότε δεν θα αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι, θα μιλήσω σαν σχολές, παρόλο που δεν έχω την εμπειρία, γιατί δεν ήμουνα ούτε στη λυρική ούτε στην κρατική. Θα μιλήσουμε έτσι λες και είμαστε για καφέ και απλά μοιραζόμαστε απόψεις, γνώμες, ακούσματα και διάφορα πράγματα. Πολύ χαλαρά, δεν έχω φτιάξει ούτε σενάριο. Μου πέρασε το μυαλό να κάνω έτσι bullet points, τι θέλω να πω, αλλά μετά σκέφτηκα, ξέρεις κάτι, αυτό το podcast θέλω να είναι πραγματικά, λες και έχουμε βγει για καφέ και με ρωτάτε πράγματα για να σας πω για την εμπειρία μου, ίσως πράγματα τα οποία έχω ακούσει ή που απλά έχω δημορφώσει μια γνώμη που εννοείται όσο μεγαλώνουμε μπορεί να αλλάξει, μπορεί να γίνουν 1002 πράγματα στο μέλλον, δεν σημαίνει ότι ό,τι πω τώρα είναι νόμος και κανόνας, άνθρωπος είμαι κι εγώ, εξελίσσομαι, ευτυχώς βασικά, και αλλάζουν τα ερεθίσματά μου και διαμορφώνονται κάποιες απόψεις διαφορετικά προφανώς. Όμως είμαστε εδώ και αυτό ήταν ένα disclaimer για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις. Πραγματικά τα λέω όλα με την καλή μου τη διάθεση, δεν έχω καμία κακή διάθεση να σας πω μην πάτε στη λυρική ή μην πάτε στην κρατική ή πηγαίνετε μόνο στη λυρική ή πηγαίνετε μόνο στην κρατική. Δεν είμαι σε καμία περίπτωση με αυτό το vibe σήμερα, πραγματικά απλά θέλω να κάνουμε έτσι μια σαν κουβεντούλα, σαν μια κοπέλα που έχει μια γνώση παραπάνω, μια εμπειρία παραπάνω. Τέλος πάντων, σε αυτά τα 4 χρόνια που ασχολούμαι πιο ενεργά με το χορό, και λέω 4 γιατί 3 ήταν οι σπουδές μου, αλλά 1 χρόνο πριν μπω έκανα προετοιμασία και το έψαχνα πάρα πολύ. Πήγαινα από εδώ, από εκεί, μιλούσα με δασκάλους, με πολλά παιδιά, από φυτόριο. Γενικά όλος αυτός ο χώρος για μένα είναι 4 χρόνια, γιατί πριν μπω στη σχολή δεν είναι ότι άραζα στην παραλία. Και για κάποιους είναι πολλά παραπάνω έτσι. Για κάποιοι πριν μπουν στην επαγγελματική να το σπουδάσουν, έχουν πολύ πιο πριν από μένα τις γνώσεις και τις απόψεις και τα ερεθίσματα από ό,τι είχα εγώ. Συνήθως αυτά τα παιδιά είναι παιδιά του φυτορίου. Σε περίπτωση που δεν ξέρετε τι είναι το φυτόριο είναι στην ουσία πας στη λυρική ή στην κρατική ή σε κάποια επαγγελματική τέλος πάντων και είσαι ένα στάδιο ας πούμε που σε προετοιμάζουν για να περάσεις κάποια στιγμή στο επαγγελματικό. Δηλαδή είναι σαν ερασιτεχνική ας πούμε, με λίγα λόγια, αλλά δεν έχει και το vibe της ερασιτεχνικής της γειτονιάς σου, ότι θα πας 2 φορές την εβδομάδα, θα κάνεις από 1 ώρα και θα φύγεις. Είναι λίγο πιο έτσι καθημερινό, πιο εντατικό, με σεμινάρια, έχει πράγμα ας πούμε, και για να περάσεις το φυτόριο είτε της λυρικής είτε της κρατικής χρειάζεται να δώσεις και εκεί εξετάσεις.
που δίνεις, ξέρω εγώ, νομίζω από τα 14, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί στη λυρική να είναι και πιο μικρές ηλικίες. Συγγνώμη, αλλά δεν το έχω ψάξει σε τόσο λεπτομέρεια, όχι ότι έχει σημασία να σας πω εγώ ακριβώς ποια ηλικία μπαίνει στο φυτόριο. Οπότε δίνεις εξετάσεις και μετά είσαι μέσα στο φυτόριο μέχρι να ενηλικιωθείς, που μετά τελειώνει το φυτόριο και πρέπει να δώσεις εισαγωγικές εξετάσεις για να μπεις στο επαγγελματικό. Εκτός αν δεν θες να συνεχίσεις το χώρο, που και αυτό συμβαίνει, και σταματάει κάπου εκεί η διαδρομή αυτή. Υπάρχει φυτόριο και στις επαγγελματικές, αλλά δεν χρειάζεται να δώσεις εξετάσεις, απλά πηγαίνεις, λες γεια σας, θέλω να γραφτώ και γράφεσαι. Η προετοιμασία που λέμε είναι ένας χρόνος πριν, δηλαδή ας πούμε άμα είσαι 17 χρονών και είσαι τρίτη λυκείου και από Σεπτέμβρη θες να είσαι στην επαγγελματική, πηγαίνεις σε τμήματα προετοιμασίας που έχουν οι ιδιωτικές σχολές. Οι λυρικοί και οι κρατικοί δεν έχουν συγκεκριμένα ξεχωριστά προετοιμασίας από ό,τι γνωρίζω, γιατί άμεσα στο φυτόριο στην ουσία είσαι σαν να είσαι στην προετοιμασία. Δηλαδή δεν μπορείς να πας στη λυρική και στην κρατική, γεια σας θέλω να γραφτώ, χρειάζεται να δώσεις εξετάσεις και μετά πηγαίνεις, συνεχίζεις στο επαγγελματικό. Το φυτόριο τώρα δεν μπορώ να έχω γνώμη, γιατί παιδιά εγώ δεν πήγα φυτόριο ούτε σε επαγγελματικές σχολές. Ξεκίνησα το ταξίδι μου κατευθείαν. Βυσάει πάρα πολύ αυτή τη στιγμή και μου σπάει τα νεύρα αυτό το ανεμιστηράκι που κάνει τόσο φασαρία. Δεν ξέρω τι να κάνω, θα κλείσω την πόρτα. Όχι ότι έχει μεγάλη διαφορά τώρα, αλλά τέλος πάντων. Τι έλεγα. Δεν έχω εμπειρία σχετικά με τα φυτόρια, γιατί εγώ ξεκίνησα να το παίρνω σοβαρά στα 16 μου, Δευτέρα Λυκείου, που αποφάσισα ότι δεν θα δώσω πανελλήνιες και θα ασχοληθώ σοβαρά με το χορό. Αυτό ξεκίνησε Σεπτέμβρη, Δευτέρα Λυκείου. Πήγαινα πολύ περισσότερες ώρες στην αεραστεχνική μου, δηλαδή είχαμε στάνταρ, ας πούμε, 2 φορές την εβδομάδα μπαλέτο και 1 φορά πουέντ και άλλες 2 φορές την εβδομάδα σύγχρονο. Κανονικά, με το τμήμα μου. Και εγώ ξεκίνησα να πηγαίνω πιο σοβαρά, τύπου πήγαινα περισσότερες ώρες, πήγαινα και με μικρότερα τμήματα για να έχω συνεχής επαφή, έκανα ενδυνάμωση, έκανα λίγο πιο εντατικά κάποια πράγματα. Αυτό έγινε από το Σεπτέμβρη μέχρι το Μάρτιο του 2020 που ξεκίνησε η καραντίνα και μετά καταλαβαίνετε ότι δεν είχε τελειωμό αυτή η καραντίνα. Μετά το 2021 ξαναξεκίνησα το Σεπτέμβρη, πάλι λίγο πιο εντατικά, αλλά μετά το Σεπτέμβρη του 2021, νομίζω μέχρι Νοέμβρη 2021 την δεύτερη καραντίνα, κάτι τέτοιο. Οπότε ξανά κλειστήκαμε μέσα. Μέσα εγώ στην καραντίνα έκανα πραγματικά ό,τι γινόταν να κάνει κανείς. Έκανα ενδυνάμωση, γιόγκα και μπάρα στο σπίτι, γιατί δεν χώραγα να κάνω κάτι άλλο, μέσω online μαθημάτων. Και μετά έχω φτάσει να έχω τελειώσει την τρίτη λυκείου, να τα έχω περάσει όλα μέσω καραντίνας. Ήρθε το καλοκαίρι που μας ανοίξανε, ξεκίνησα να κάνω πιο εντατικά με την ερασιτεχνική μου και η δασκάλα μου το καλοκαίρι μου πρότεινε να πάω σε προετοιμασία, γιατί οι ερασιτεχνικές κλείνουν το καλοκαίρι, κάνουν μια παράσταση και μετά φυλάκια. Ενώ υπάρχουν στούντιο και σχολές επαγγελματικές που κάνουν αυτή τη δουλειά όλο το καλοκαίρι, κάνουν τμήματα προετοιμασίας για παιδιά που θα δώσουν το Σεπτέμβρη, γιατί δεν γίνεται να κάτσεις από όλο το καλοκαίρι να δίνεις το Σεπτέμβρη για εισαγωγικές. Πήγα επίσης σε ένα στούντιο που ξέρω ότι είναι δάσκαλοι με εμπειρία χρόνων που κάνουν αυτή τη δουλειά, προετοιμάζουν παιδιά για εισαγωγικές, και κυρίως δάσκαλοι που είναι μέσα στη λυρική και στην κρατική, για να μπορέσω να έχω ερεθίσματα, γιατί ενδιαφερόμουν προφανώς για λυρική και κρατική και για ιδιωτικές, αλλά επειδή η λυρική και η κρατική είναι δωρεάν, προφανώς ο στόχος είναι πρωτακή. Όχι μόνο επειδή είναι δωρεάν, θα εξηγήσουμε μετά τι άλλα θετικά έχουν αυτές τις σχολές. Οπότε εγώ δεν είχα εμπειρία μέσω φυτορίου, είχα μόνο την εμπειρία μου της προετοιμασίας. Έκανα αυτό το καλοκαίρι του 2021 προετοιμασία, δεν πέρασα, αυτά τα λέμε και στο βίντεο με τις εισαγωγικές. Και μετά όλο αυτό το χειμώνα στα 18 μου, το 2022, ήμουνα τότε σε τμήμα προετοιμασίας στην Μοραγέμου, στη σχολή που σπούδασα. Οπότε από αυτήν έχω εμπειρία από την προετοιμασία και μετά έδωσα εισαγωγικές, πέρασα και ξεκίνησαν οι σπουδές κτλ. Θα μιλήσω πρώτα για την λυρική, γιατί
μια σχολή που με ενδιέφερε λίγο παραπάνω από την κρατική, η αλήθεια είναι. Ως κορίτσι που του άρεσε πολύ το μπαλέτο και ήθελε να κάνει μόνο μπαλέτο στη ζωή της, τίποτα άλλο, δεν υπήρχε σε αυτόν τον πλανήτη. Ήθελα λυρική, μετά κρατική και μετά ιδιωτικές, το Υπουργείο που λέμε. Λυρική συνολικά έχω δώσει 3 φορές, δεν έχω περάσει σε καμία ούτε στην πρώτη φάση, η λυρική έχει 2 φάσεις. Είναι μια σχολή η οποία είναι στο Νιάρχο, πραγματικά οι εγκαταστάσεις της είναι αλλού, είναι πανέμορφη, οι αίθουσες, καλά, μόνο ο Νιάρχος είναι πανέμορφο κτίριο, το γεγονός ότι έχουν σύνδεση άμεση με το θέατρο, με την όπερα της Λυρικής και όλο αυτό το τεράστιο θέατρο που ελπίζω να έχετε πάει, γιατί είναι πραγματικά πανέμορφα. Η σκηνή αυτή είναι τεράστια, εξοπλισμός, πραγματικά μόνο και μόνο άμα μπεις σε αυτή τη σχολή και έχεις την εμπειρία να χορεύεις για 3 χρόνια το καλοκαίρι σε αυτή τη σκηνή, σε αυτό το θέατρο, για μένα είναι, τι να σου πω, είναι ένας τεράστιος πόντος που παίρνει η Λυρική μας που τα ζυγίσουμε, γιατί κάνουν παράσταση κάθε καλοκαίρι για 3 χρόνια. Πόσο βάλωνα μέσα στο φυτόριο της Λυρικής, που πραγματικά είσαι από 13 χρόνων, 14 και χορεύεις σε αυτή την τεράστια σκηνή. Μιλάμε τώρα για μεγάλη εμπειρία. Και μιας που είπα για το φυτόριο, ας πούμε άλλο λίγο για το φυτόριο. Για τα καλά και τα θετικά και τα αρνητικά ίσως που έχει το φυτόριο. Βέβαια δεν μπορώ να είμαι full αντικειμενική, γιατί δεν έχω εμπειρία φυτορίου. Πάντως αυτό που πραγματικά αξίζει στη Λυρική είναι το πόσο ερεθίσματα θα πάρεις. Αν είσαι 14 χρονών και από τα 14 έχεις αποφασίσει ότι αυτό θα κάνεις. Γιατί εγώ στα 14 δεν είχα αποφασίσει ότι θα κάνω χορό. Δεν το σκεφτόμουν καν σε σενάριο. Πραγματικά το ήθελα, ήταν το όνειρό μου. Αλλά με όλα αυτά τις πληροφορίες ότι ο χορός δεν έχει μέλλον κτλ. Δεν υπάρχει καν σαν, δεν ξέρω, κάπου στον ορίζοντα. Το είχα κάνει χ από μόνη μου, στον εαυτό μου. Καλά, και οι υπόλοιποι, αλλά τέλος πάντων. Άμα όμως είσαι 13 χρονών και έχεις αποφασίσει ότι θες να ασχοληθείς με το χορό, το μπαλέτο κυρίως, πιστεύω ότι είναι αυτό το κομμάτι που θα σε βοηθήσει περισσότερο στη Λυρική, αν και το σύγχρονο τους γαμάει. Δηλαδή, το μπαλέτο είναι λίγο πιο... Ότι ας πούμε το μπαλέτο της Λυρικής, πιστεύω, με τους δασκάλους που έχει, τις εγκαταστάσεις, το πρόγραμμα που έχει κτλ. Για να το βρεις αυτό κάτι αντίστοιχο, πρέπει να έχεις μια πολύ καλή ερασιτεχνική στη γειτονιά σου ή τουλάχιστον κάπου κοντά, ας πούμε, στην Αθήνα. Δηλαδή, άμα μένεις στην Αθήνα, μην είναι η σχολή στην Πάτρα. Πρέπει να έχεις βρει μια πολύ καλή ερασιτεχνική που κάνει ένα τέτοιο επίπεδο μάθημα, έχει τέτοια παιδιά, γιατί πραγματικά ταλέντο να είσαι 13 χρονών και να είσαι η καλύτερη χορεύτρια σε όλο τον κόσμο. Άμα το τμήμα σου, στην ερασιτεχνική σου, δεν ενδιαφέρεται για αυτό το κομμάτι, αναγκαστικά το τμήμα πάει πίσω. Και η καλύτερη δασκάλα να είναι να σου κάνει μάθημα και να έχεις τις καλύτερες προδιαγραφές αναγκαστικά. Γιατί μια δασκάλα, όταν είσαι καλή δασκάλα, είσαι καλή δασκάλα στο σύνολο. Δεν είσαι καλή δασκάλα άμα από τα 10 παιδιά το ένα είναι οσύποβα και ασχολείσαι μόνο με την οσύποβα. Πάβεις να είσαι καλή δασκάλα. Δηλαδή, όταν το τμήμα σαν σύνολο ζητάει κάτι άλλο από τη μονάδα, ναι, δεν πρέπει να διαγράψει τη μονάδα, αλλά δεν γίνεται να κάνεις focus μόνο στη μονάδα. Οπότε, αναγκαστικά σε πάει πίσω μία ερασιτεχνική, άμα το επίπεδο είναι έτσι. Άμα βρεις μία ερασιτεχνική που είσαστε 10 παιδιά, που και τα 10 παιδιά είστε ταλαντούχα και κάνετε χρόνια μπαλέτο και θέλετε να ασχοληθείτε μόνο με αυτό, τότε ναι, γιατί η δασκάλα θα κάνει άλλο είδος μάθημα και θα έρχεται πολύ πιο συχνά, υποθέτω κάθε μέρα της εβδομάδας. Αλλιώς κάτι τέτοιο είναι πολύ δύσκολο να βρεις ερασιτεχνικές και είναι μόνο στη Λυρική, στο φυτόριο και στην κρατική. Και ακόμα και σε επαγγελματικές, τουλάχιστον στη δικιά μας στην επαγγελματική, το φυτόριο, ναι, με πολλά παιδιά ήταν ο στόχος τους ότι παιδιά πάμε γι' αυτό και μας αρέσει κτλ. Το επίπεδο δεν συγκρίνεται με
βίντεο που έχω δει, γιατί από κοντά δεν έχω δει παιδιά φυτορίου, έχω δει 2-3 κοπέλες από κοντά που είναι σε φυτόριο λυρικής. Δεν συγκρίνεται και αυτό δεν φταίει απαραίτητα η επαγγελματική ότι δεν κάνει καλή δουλειά, ας πούμε, οι δάσκαλοι δεν είναι καλοί. Καμία σχέση. Έχει να κάνει με το ότι παιδιά που όντως θέλουν να ασχοληθούν με αυτό δίνουν εξετάσεις στη λυρική, γιατί έχει πολλές περισσότερες προδιαγραφές, έχεις πολύ άμεση επαφή με άτομα τα οποία μετά θα σε βάλουν στο επαγγελματικό και μετά από το επαγγελματικό μπορείς να μπεις στο company της λυρικής, που εκεί πέρα χρειάζεται να είσαι μπαλαρινάκι. Οπότε μόνο που έχει μια στέγη, ρε παιδί μου, που είναι η όπερα, το company, το επαγγελματικό κτλ. Δεν μπορείς να το συγκρίνεις με την αεραστεχνική της γειτονιάς σου, που να έχεις την καλύτερη δασκάλα. Δηλαδή, εμένα η δασκάλα της αεραστεχνικής μου, παιδιά, έχω περάσει από άπειρους δασκάλους και γυναίκες και άντρες, στον παλαιό και στο σύγχρονο. Για μένα, η δασκάλα που μου έκανε στην αεραστεχνική μου είναι εδώ. Αλλά δυστυχώς δεν γίνεται όταν σε ένα τμήμα είναι παιδιά τα οποία θέλουν απλά να χορεύουν για την πλάκα τους και μία φορά μπορεί να μην έρθουν, γιατί θέλουν να πάνε μια βόλτα, να πάνε να πιούν ένα καφέ, να κοιμηθούν παραπάνω. Δεν γίνεται να προχωρήσεις και να εξελιχθείς το ίδιο. Δεν πάνε να είσαι σκύλοι του πολέμου, δεν πάνε να κάνεις το μάθημά σου άψογα. Αναγκαστικά σε τραβάει πίσω το τμήμα και όλο το πλαίσιο. Οπότε, ναι, από τη μία έχει θετικό να πας στο φυτόριο της λυρικής και της κρατικής, από την άλλη όμως, αν είσαι σε μια κατάσταση ντεμή, που δεν είσαι σίγουρη ή σίγουρος ότι θες να ασχοληθείς με αυτό, σ' αρέσει και κάτι άλλο στη ζωή σου, θες να δώσεις πανελληνίες, τώρα να μένεις, ας πούμε, στη Βούλα και να πρέπει να πηγαίνεις μέχρι τον Ιάρχο ή μέχρι την κρατική που είναι στο κέντρο, Εξάρχεια, Κολονάκι, τι πιάνει, δεν είναι και πολύ ωραία φασούλα τώρα στα 14 να τρέχεις κάθε μέρα εκεί πέρα, ενώ μπορεί να μην τρελαίνεσαι και να είσαι σε φάση θέλω να βγω και με τις φίλες μου, θέλω να πάω και το φροντιστήριό μου για να δώσω πανελλήνιες. Είναι λίγο η ζυγαριά ντεμή, άμα εσύ ο ίδιος είσαι ντεμή. Άμα όμως είμαστε στη φάση που είπαμε πριν ότι από τα 14 και οι γονείς είναι full υποστηρικτικοί, γιατί μετράει πάρα πολύ να είναι ο γονιός υποστηρικτικός, ειδικά σε αυτή την ηλικία, να λέει full on χορός, πάμε κάθε μέρα από 3-4 ώρες, τότε ναι, μαζί σας, δώστε εξετάσεις για φυτόρη, λυρική και κρατική. Άμα δεν περάσετε, it's okay, υπάρχουν άπειρες δασκάλες εκεί έξω, που μπορούν να σας κάνουν πολύ καλή δουλειά και πολύ καλή προετοιμασία, μπορεί και καλύτερη από κάποιον δάσκαλο στη λυρική και στη κρατική. Όχι ότι δεν έχει καλούς δασκάλους στη λυρική και κρατική, δεν μπορώ να το γνωρίζω άμα είναι καλή ή όχι. Προφανώς έχω ακούσει, αλλά δεν έχω κάνει. Αλλά είναι και τι ταιριάζει στον καθένα. Δηλαδή, μπορεί εγώ να πω, ας πούμε, η Σύλλο γαμάτη δασκάλα, το καλύτερο μάθημα που έχω κάνει στη ζωή μου, και ένα άλλο παιδί να πει από Σύλλο ό,τι χειρότερο. Είναι και τι ταιριάζει στον καθένα. Οπότε, άμα δεν περάσετε σε φυτόριο, εντάξει, είναι λίγο ένα sad κομμάτι, γιατί χάνεις πολλά πράγματα, όλα αυτά που είπα πριν, και ευκαιρίες και ερεθίσματα κτλ. Γιατί είσαι τώρα σε ένα τμήμα στο φυτόριο με 25 απές, 15, που όλα έχουν τον ίδιο στόχο, και οι δάσκαλοι σε αντιμετωπίζουν πολύ διαφορετικά από ότι άμα ήσουν απλά ένα παιδάκι που μία πηγαίνει, μία όχι. Αλλά σίγουρα υπάρχουν στην Αθήνα, δηλαδή υπάρχουν άπειρες σχολές στην Αθήνα, αεραστεχνικές. Δόξα τω Θεώ, πλημμυρίζει η Αθήνα από αεραστεχνικές σχολές. Σίγουρα κάπου εκεί θα υπάρχει μια δασκάλα που θα μπορέσει να φτιάξει ένα μικρό τμήμα με άτομα τα οποία ενδιαφέρονται με αυτό, είτε άμα έχει την οικονομική δυνατότητα να κάνει ιδιαίτερα, και αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι που πραγματικά βοηθάει πάρα πολύ να κάνει ιδιαίτερο, αλλά χρειάζεται να έχει λεφτά. Γενικά ο χώρος χρειάζεται να έχει λεφτά, δεν ξέρω αν το έχετε πάρει χαμπάρι. Δηλαδή, σκέφτομαι ώρες πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή μου άμα ήμουν πλούσια στο κομμάτι του χορού. Από πού να το πάρουμε? Ας το πάρουμε ότι θα πήγαινα και θα έκανα ιδιαίτερο κάθε μέρα, και μπαλέτο και σύγχρονο. Θα πήγαινα και θα έκανα personal trainer, πιλάτες, yoga, έξω και κάθε μέρα, 3 φορές την εβδομάδα, να μην το έκανα. Να μην πήγαινα σίγουρα 1 φορά την εβδομάδα σε φυσιοθεραπεία. Και χωρίς να έχω κάτι, για ένα τσεκ. Θα πήγαινα 1 φορά την εβδομάδα για μασάζ. Δεν θα πήγαινα.
Δεν θα είχα το καλύτερο outfit συνέχεια, κάθε μέρα διαφορετικό κορμάκι, τις καλύτερες puent, δεν ξέρω. Δηλαδή, τα λεφτά στο χορό και δεν δίνει λεφτά σαν επάγγελμα, αλλά και ζητάει λεφτά. Αλλά δεν πειράζει, εντάξει, γι' αυτό το αγαπάμε παρόλα αυτά και αυτή είναι μια πανέμορφη τέχνη και όσοι ασχολούμαστε με αυτό ξέρουμε ότι δεν θα το αποφασίσουμε να ασχοληθούμε με αυτό με το mindset πάω να βγάλω λεφτά. Άμα βλέπετε αυτό το βίντεο και σκέφτεστε, λοιπόν, τι να κάνω με τη ζωή μου, να πάω να γίνω δικηγόρος να βγάλω λεφτά ή να γίνω χορεύτρια και να βγάλω λεφτά. Spoiler alert, αλλά δεν θα βγάλετε λεφτά που θα βγάλετε άμα είστε δικηγόρος. Μπορεί να το βγάλετε, δεν είμαι γενικά ο άνθρωπος που λέει όχι και είναι αρνητική και λέει ότι αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Όλα μπορεί να γίνουν, το πιστεύω, αλλά τα στατιστικά είναι λίγο περισσότερα στο δικηγόρο. Άμα γίνεις μια πάρα πολύ καλή χορεύτρια, είτε μπαλέτο είτε σύγχρονο, και είσαι σε ένα πολύ καλό company και κάνεις μια υπέροχη καριέρα και κάνεις και σεμινάρια από εδώ από εκεί, δουλεύεις ίσως και λίγο σαν δασκάλα, μπορείς να βγάλεις λεφτά. Εννοείται, δεν λέω ότι θα είμαστε για πάντα με 50 ευρώ, αλλά λίγο τα στατιστικά καταλαβαίνετε. Γενικά νιώθω ότι συνεχώς μπορεί ο τυπό να παρεξηγηθεί, αλλά θέλω να κάνω συνεχώς disclaimer, αλλά ταυτόχρονα θέλω να έχουμε και αυτό το cozy παρέιτσα που απλά πετάω διάφορα έτσι πραγματάκια στον αέρα. Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Τέλος πάντων, νομίζω αυτά ήθελα να πω περί φυτορίου. Το εξαντλήσαμε το θέμα. Το ίδιο και για λυρική και για κρατική απόψεις μου. Άμα έχω τονίσει περισσότερο τη λυρική, είναι επειδή βαριέμαι να λέω λυρική, κρατική. Δεν θέλω να πω ότι η λυρική είναι περισσότερο στο μπαλέτο από ότι την κρατική, γιατί δεν έχω εμπειρία, δεν έχω πάει και στην ίδια σχόλια ώστε να σας πω παιδιά στην ίδια σχολή κάνουν περισσότερο μπαλέτο, στην άλλη όχι. Όλα αυτά είναι από παιδιά που ξέρω που έχουν τελειώσει, δασκάλους που έχουν τελειώσει, είτε λυρική είτε κρατική, από παιδιά που ήταν ταυτόχρονα σπουδαστές όπως και εγώ. Γενικά ισχύει το ότι στην κρατική δεν επενδύουν τόσο στο μπαλέτο, δεν κάνουν. Τα παλιά τα χρόνια, ας πούμε, μία δασκάλα που τελείωσε την κρατική το 5, το 8, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί, δεν κάνανε μπαλέτο. Δηλαδή, μπορεί να πετύχαινε μία φορά την εβδομάδα να μην κάνουν καθόλου. Ή μου είχε πει ότι δεν βάζανε puent. Οπότε ίσχυε το ότι η κρατική δεν κάνει τόσο μπαλέτο. Τώρα ξέρω τι κάνει, δηλαδή κάνει καθημερινά. Και έχει και πολύ καλούς χορευτές, απλά δεν νομίζω ότι το κάνουν τόσο εις βάθος, δηλαδή να κάνουν βαριασιόν, ρεπερτόριο, extra puent. Τώρα αυτά τα λέω πολύ αβέβαια. Άμα κάποιο παιδί τώρα σπουδάζει κρατική ή τελείωσε πέρσι, ξέρω εγώ, είναι πολύ φρέσκο όλο αυτό, ας μου πει κάτω στα σχόλια, εννοείται δεν είμαι γνώση των πάντων. Λυρική όμως κάνουν, ρε παιδί μου, περισσότερο βαριασιόν, ρεπερτόριο, στις παραστάσεις τους θα δείξουν σίγουρα μπαλέτο. Ενώ ας πούμε η κρατική τα τελευταία 3 χρόνια που έχω δει παραστάσεις δεν έχουν δείξει στην παράσταση κλασικό μπαλέτο. Μπορεί να έχουν βάλει λίγο μπαλέτο, αλλά κλασική βαριασιόν, ρεπερτόριο δεν έχουν δείξει. Τώρα που για παραστάσεις, παιδιά, να πηγαίνετε σε παραστάσεις και της λυρικής και της κρατικής, και να μην θέλετε να το σπουδάσετε, πραγματικά αυτές οι παραστάσεις είναι κάτι πολύ διαφορετικό από το να πας να δεις την κλασική λίμνη των κύκνων του Τσαϊκόφσκι και του μπαλέτου της Ρωσίας. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι βλέπεις σπουδαστές να χορεύουν, νέα παιδιά που βάζουν και χορογραφίες δικές τους και άμα σε ενδιαφέρει κιόλας να ασχοληθείς με αυτό, είτε με τη λυρική είτε με την κρατική, μέσα από τις παραστάσεις τους καταλαβαίνεις αν μας αρέσει η σχολή ή όχι κιόλας. Δηλαδή, μπορεί να είσαι σε δίλημμα λυρική ή κρατική, δεν ξέρω τι μου κάνει περισσότερο κλικ και δεν μπορώ να είμαι και 100% σίγουρος τι κάνουν μέσα στη σχολή, γιατί δεν έχω περάσει, έτσι. Και μπορεί να μην έχω και κανένα γνωστό μου που είχε περάσει να μου πει 2 λόγια. Οπότε πηγαίνετε να δείτε παραστάσεις, σας κάνει πάρα πολύ καλό και παίρνετε πολλά ερεθίσματα και σπουδαστές να είστε, δηλαδή αν είστε κάποια ιδιωτική. Επίσης κάνει πολύ καλό να πηγαίνετε σε παραστάσεις να τις βλέπετε. Λυρική, παιδιά, εγώ έχω ακούσει πολύ καλά λόγια από πολλά παιδιά, αλλά και
όχι πολύ κακά λόγια, αλλά και κάπως λόγια τα οποία λες, κάπως δεν θέλω να πάω από εκεί. Δεν θέλω να σας πω αυτά τα λόγια, γιατί μπορεί να είναι και ψέματα, μπορεί να είναι και υπερβολή, μπορεί να είναι και λίγο με σαλτσούλα. Και το θετικό και το αρνητικό. Μπορεί να είναι από παιδιά τα οποία ήταν φορτισμένα ψυχολογικά και θεωρούσαν ότι αυτό το πράγμα είναι ό,τι χειρότερο και να μην ήταν εν τέλει τίποτα. Μπορεί επίσης από παιδιά τα οποία ήταν πάρα πολύ ενθουσιασμένα και δεν έχουν πολλά ερεθίσματα να λένε ότι αυτό είναι ότι καλύτερο και να μην είναι. Γενικά, όταν δεν έχεις εμπειρία σε κάτι, δηλαδή να το έχω ζήσει εγώ, δεν μ' αρέσει να λέω ότι παιδιά αυτό έγινε νόμος και τέλος. Είτε είναι η καλύτερη σχολή, είτε είναι η χειρότερη. Σίγουρα το ότι έχω ακούσει συγκεκριμένα περιστατικά από πολλούς ανθρώπους με κάνουν και διαμορφώνω μία άποψη, αλλά δεν μπορώ να είμαι με παροπίδες ότι μου το πάνε δύο άνθρωποι, αυτό είναι και τέλος. Και θα μου πεις, γιατί κάνεις αυτό το βίντεο εν τέλει, άμα δεν μπορείς να μας πει το κουτσομπολιό, το σουσού. Έχετε ένα point. Κάπως δεν θέλω να παρεξηγηθώ και να είμαι από τα άτομα που λένε ότι έχουν άποψη για κάτι χωρίς να έχουν όντως άποψη για κάτι, γιατί δεν το έχουν ζήσει. Αλλά από την άλλη με πιάνει και το ότι δεν χρειάζεται πάντα να έχω ζήσει κάτι για να έχω διαμορφώσει μία άποψη. Δεν χρειάζεται ό,τι συζητάμε στις παρέες μας να το έχουμε ζήσει, αλλιώς να μην μιλάμε. Γι' αυτό γίνονται κουβέντες, γι' αυτό γίνονται συζητήσεις. Είμαι ανοιχτή στα σχόλια να με κράξετε, ας πούμε, και να πεις αυτό που λες δεν ισχύει, δεν έχει γίνει ποτέ. Ή να μου πεις Σύλλο, ξέρεις κάτι, ναι, αυτό έχει συμβεί, αλλά έχει συμβεί έτσι, λίγο το έχουν παραλλάξει. Γενικά να κάνουμε συζήτηση και σε αυτό το podcast και σε αυτό το βίντεο. Και πραγματικά θέλω να μου γράψουν κάτω στα σχόλια άτομα τα οποία έχουν εμπειρία, είτε από τη λυρική είτε από την κρατική, είτε τώρα τη ζουν αυτή την εμπειρία, είτε την έζησαν πριν 10 χρόνια, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, θα πούμε έτσι λίγο πράγματα τα οποία τα ξέρω σαν facts. Είπαμε και πριν ότι η λυρική κάνει κάθε χρόνο παράσταση, το επαγγελματικό της, στο τέλος του καλοκαιριού, μετά από εξεταστικές και τα λοιπά, που εξεταστική έχει και κρατική και ιδιωτικές, έχουν δύο εξεταστικές στον χρόνο, και μετά κάνουν την παράσταση που την κάνουν στο Νιάρχο, ανοίγουν τις προσκλήσεις δωρεάν, αλλά βέβαια το κάνουν λίγο πολύ κοντά, ρε παιδί μου, στις ημερομηνίες, δεν το ανακοινώνουν 2 μήνες πριν και συγκεκριμένη ώρα, δηλαδή πρέπει να είσαι λίγο alert για να προλάβεις εισιτήριο. Μόνο και μόνο το ότι κάνουν παράσταση αυτά τα παιδιά σε αυτή την τεράστια σκηνή που δεν υπάρχει τόσο μεγάλη σκηνή νομίζω στην Ελλάδα, νομίζω ότι του Μέγαλου είναι μικρότερη, και τόσες θέσεις από κάτω και όλο αυτό το experience, μόνο και μόνο το ότι χορεύουν εκεί και όχι απλά τις 2 μέρες, γενικά πρόβες γενικές και τα λοιπά, το κάνουν πολλές μέρες σε αυτό το θέατρο. Είναι πραγματικά πολύ μεγάλο μπόνους, πάρα πολύ μεγάλο μπόνους. Όχι ότι η κρατική που έκανε την παράσταση στο Μέγαρο δεν είναι μπόνους, αλλά αν σκέφτεσαι ότι είσαι κάτω από τη δικιά σου τη στέγη, δηλαδή είσαι, ξέρω εγώ, στο 2ο όροφο, κάνεις μάθημα μπαλέτο στην αίθουσα και μετά απλά πήγαινες από κάτω στο θέατρο. Δεν συγκρίνεται. Τώρα με όλη αυτή την εμπειρία, με τα φώτα και αυτά, όλος αυτός ο εξοπλισμός που έχει ο Νιάρχος, πραγματικά είναι αλλού. Όσες παραστάσεις έχω δει στον Νιάρχο, είτε της λυρικής, είτε του company, είτε από άλλους, είναι ίσια από... Και τι δεν θα έδινα, για να είμαι απλά μια γλάστρα, να κάνω το τι γλάστρα, ας πούμε, να κάνω έτσι, τα φύλλα που κουνούνται εκεί και στη γωνίτσα. Μετά η λυρική φέρνει συνέχεια ανθρώπους από το εξωτερικό και κάνουν σεμινάρια, κάτι το οποίο το κάνει και οι ιδιωτικές σχολές, δηλαδή και εμάς στη σχολή μας έφερνε ανθρώπους να μας κάνουν σεμινάρια μέσα στο πρόγραμμα των σπουδών και η κρατική φαντάζομαι, απλά σαν δικιά μου εμπειρία στην ιδιωτική μας έφερναν, απλά δεν είναι και τόσοι πολλοί όσοι από ό,τι βλέπω από το Instagram, έτσι, το Instagram της λυρικής, ότι κάθε μήνα λένε σήμερα μας έφεραν αυτό να μας κάνει σεμινάριο μπαλέτου, σήμερα αυτό, και μιλάμε και τώρα για ονόματα όντως, δηλαδή διευθυντές από όπερες στο εξωτερικό,
Τώρα δεν μιλάμε για τον Μπατζανάκη που είπε ότι κάνει ένα σεμινάριο τάδε και ας το παίξουμε λίγο ότι πάμε να διδάξουμε. Μετά συνεργάστηκε, ας πούμε, φέτος και πέρσι νομίζω, δεν είμαι σίγουρη, αλλά με έναν χορογράφο ο οποίος τους έκανε μια χορογραφία για την παράσταση, που αυτό τουλάχιστον σε ιδιωτικές, τουλάχιστον στη δική μου και σε κάποιες άλλες ιδιωτικές που ξέρω, δεν έχει συμβεί να έρθει κάποιος χορογράφος για 2 μήνες, 3 μήνες από το εξωτερικό και να χορογραφήσει τα παιδιά για μια παράσταση, που αυτή είναι τύπου πολύ γαμάτη εμπειρία, πολύ έτσι εμπειρία επαγγελματική, σαν να είσαι χορευτής που να πληρώνεσαι, που δεν πληρώνεσαι γιατί είναι στο κομμάτι των σπουδών, τουλάχιστον έτσι φαντάζομαι, δεν ξέρω αν πληρώνονται. Μπορεί και να πληρώνονται, όχι, είναι σπουδαστές. Τέλος πάντων, έχεις πολύ κοντά σε αυτή την εμπειρία του να σε χορογραφεί κάποιος χορογράφος με ένα χύψη όνομα. Η λογική λέει ότι αυτοί οι χορογράφοι μπορεί να δουν ένα γαμάτο παιδί, είτε κορίτσι είτε αγόρι, και να το βάλουν στα μάτια και μετά ίσως να το ζητήσουν να χορέψει legit όταν τελειώσει τις σπουδές τους. Γενικά τα ερεθίσματα και το πλαίσιο που δημιουργείται εκεί πέρα όταν έρχεται συνεχώς κάποιος ξένος από το εξωτερικό είναι πάρα πολλά, δηλαδή δεν μπορείς να το συγκριθείς. Επίσης είναι δωρεάν. Αυτό, παιδιά, είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και για την λυρική και για την κριτική. Το γεγονός ότι είναι δωρεάν, δεν καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι. Δηλαδή όλα αυτά που έλεγα πριν ότι άμα ήμουν απλούς θα τα έκανα, είχα περισσότερες πιθανότητες να τα έκανα άμα σπούδαζα στη λυρική, στην κρατική, από ότι ήμουν στην ιδιωτική. Στην ιδιωτική πλήρωνα, κάτι το οποίο ναι μεν ήμουν άνετη να το κάνω, δηλαδή δεν δούλευα παράλληλα ώστε να μπορέσω να το πληρώσω, με βοήθησαν οι γονείς μου σε αυτό, αλλά υπάρχουν άπειρα παιδιά εκεί έξω που για να πληρώσουν τη σχολή τους πρέπει να δουλέψουν και όχι απλά δεν τους περισσεύουν λεφτά για να κάνουν και πιλάτες και γιόγκα και φυσιοθεραπεία κτλ. Δεν τους περισσεύει και χρόνος γιατί δούλευαν παράλληλα. Οπότε παίζει πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι ότι είναι δωρεάν και κάπου εκεί είναι που σκέφτομαι ότι fuck, έχω ακούσει τόσο αρνητικά σχόλια για τη λυρική, οπότε λέω ευτυχώς που δεν πήγα, ξέρω εγώ, ή για την κρατική, ξέρω εγώ, αλλά μετά σκέφτομαι το πόσο σημαντικό γεγονός είναι το ότι είναι δωρεάν και ότι μπορεί αυτά τα λεφτά που έδινα στην ιδιωτική, άμα ήμουν στην κλινική, στην κρατική, να τα έδινα να κάνω γιόγκα, πιλάτες ή αν είχα ένα τραυματισμό. Να μην σκέφτομαι, ρε φίλε, τα 30 ευρώ που θα δώσω στο φυσιοθεραπευτή ή το 50 που θα δώσω στην ορθοπαιδικό. Και μιλάμε τώρα για λεφτά που σίγουρα θα χρειαστείς. Δεν γίνεται μέσα σε 3 χρόνια σπουδής να μην χρειαστεί να πας σε ένα ορθοπαιδικό, να μην χρειαστεί να κάνεις φυσιοθεραπείες. Είναι αναμενόμενο, οπότε ακόμα και αυτά τα 30 ευρώ είναι σαν να τα σκέφτεσαι. Για να είμαι ειλικρινής. Τέλος πάντων, επίσης το γεγονός ότι σαν σχολή η λυρική κάνετε σεμινάρια δωρεάν είναι επίσης σημαντικό. Δηλαδή εμάς στη σχολή μας έφανε από το εξωτερικό ανθρώπους για να μας κάνουν σεμινάρια, αλλά τα πληρώναμε. Εντάξει, δεν ήταν ένα τεράστιο ποσό, δηλαδή το διαιρούσαμε με πολλά άτομα, οπότε έβγαινε πολύ ελάχιστο ποσό, τύπου μερικές φορές και 15 ευρώ, ξέρω εγώ. Αλλά παραμένει να είναι ότι πληρώνεις. Είναι sad. Αλλά that's life. Και δεν θέλω να περιοριστώ ότι έτσι είναι η Ελλάδα. Γενικά, σε όλο τον κόσμο, ο χορός είναι ένα πολύ ακριβό επάγγελμα και μια πολύ ακριβή σπουδή. Απλά υπάρχουν κάποιες σχολές, όπως είναι η λυρική και η κρατική, που τουλάχιστον αυτά θα προσφέρουν δωρεάν. Ή π.χ. στο εξωτερικό υπάρχουν πανεπιστήμια, και λέω πανεπιστήμια, legit πανεπιστήμια, και όχι ανώτερη επαγγελματική σχολή χορού. Πανεπιστήμιο, βγαίνεις και έχεις bachelor, που μέσα στη σχολή σου παρέχει και γυμναστήριο και πιλάτες και φυσιοθεραπευτή και γιόγκα, κάποιοι έχουν και διατροφολόγο. Μιλάμε τώρα για τέτοιες παροχές που, εντάξει, αυτές δεν τις έχει η λυρική και η κρατική, αλλά συγκρίνοντας μια ιδιωτική που πληρώνεις για να έχεις τα βασικά, με μια λυρική κρατική που τα βασικά αυτά είναι δωρεάν,
Φίλε, πάει πολύ προς το πάνω. Μετά σου έρχεται και λες ότι ξέρεις κάτι, έχω βρει τόσους γαμάτους καθηγητές στην ιδιωτική. Μετά έχω ακούσει από παιδιά ότι δεν έχει τόσους καλούς καθηγητές στην ιδιωτική ή κρατική, αλλά μετά σκέφτεσαι, ναι, αλλά αυτό είναι υποκειμενικό. Μπορεί εμένα να μου ταιριάξει αυτός ο καθηγητής, μπορεί σε κάποιον άλλο να μην ταιριάξει. Οπότε σκέφτεσαι ότι να πάω στο στανταράκι, ότι ξέρω ότι αγαπώ αυτούς τους δασκάλους και ότι έχω δει ότι με έχουν εξελίξει. Αλλά μετά σκέφτεσαι, ναι, αλλά δωρεάν. Υπάρχει αυτό το debate. Πού ήθελα να καταλήξω καν. Τώρα κάτι άλλο που μου ήρθε, στην κρατική παιδιά κάθε χρόνο το τρίτο έτος πηγαίνει ταξίδι. Τύπου ταξίδι. Πηγαίνουνε κάπου, η Γερμανία έχουν πάει, νομίζω φέτος πήγανε Γαλλία. Πού πήγανε φέτος, δεν θυμάμαι. Και πηγαίνουν, συνεργάζονται με μια σχολή, ρε παιδί μου, στο εξωτερικό ή με ένα company, whatever, και κάνουν σαν εκπαιδευτική εκδρομή, που αυτό είναι δωρεάν. Φαντάζομαι τα εισιτήρια και η διαμονή σίγουρα, τώρα και το φαγητό και αυτά δεν ξέρω, αλλά το ότι πας εκεί, στο πλαίσιο της σπουδής σου, είναι κάτι σοκ, που λες αυτό, ρε φίλε, δεν μπορεί να μου το παρέχει η ιδιωτική. Και άμα οργανώσει μια ιδιωτική να το κάνει αυτό, θα πρέπει να σκάσω τα λεφτά που δεν έχω. Αυτά θα σκάσω. Επίσης, παρόλο που στα χαρτιά είναι ίδιο το πτυχίο, δηλαδή κάνουμε όλοι, είτε σε ιδιωτική, είτε σε κρατική, είτε σε λυρική, κάνουμε όλοι τα ίδια μαθήματα. Και πρακτικά και θεωρητικά κάνουμε τα ίδια μαθήματα. Τώρα, πώς διαχειρίζονται την ύλη είναι διαφορετικό. Δηλαδή, από ό,τι ξέρω, στη λυρική ξεκινάνε όλα τα μαθήματα από το πρώτο έτος, ενώ ας πούμε εμείς στην ιδιωτική κάποια μαθήματα τα κάναμε στο δεύτερο έτος. Το πώς διαχειριζόμαστε την ύλη είναι άλλο, αλλά τα μαθήματα είναι ίδια. Όλοι κάνουμε θεωρία μπαλέτου, όλοι κάνουμε θεωρία σύγχρονου, όλοι κάνουμε παιδαγωγικά, όλοι κάνουμε ιστορία, ανατομία κτλ. Οπότε στη θεωρία είμαστε όλοι ίσοι, ρε παιδί μου. Το πτυχίο δεν υπάρχει ότι η λυρική είναι πανεπιστήμιο και το άλλο είναι κάτι άλλο. Αλλά καλώς ή κακώς, όταν βγαίνεις και λες στον έξω κόσμο ότι έχω τελειώσει την κρατική, έχω τελειώσει τη λυρική, σε παίρνουν με άλλο μάτι. Βέβαια, στο κλάδο αυτό που είμαστε, είναι και πιο πολύ με το audition. Δηλαδή, σε βλέπουν κιόλας. Δεν πάνε να τους φέρεις τώρα ένα κατεβατό από βιογραφικό, αν στην πράξη δεν τους αρέσεις, φυλάκια. Δεν είμαστε τόσο ότι, ας διαβάζω το βιογραφικό σου, check. Σε βλέπουν και στην πράξη. Στο χορό, προφανώς. Αλλά άλλως ακούγεται το λυρική κρατική, άλλως ακούγεται το ιδιωτική. Να είμαστε ειλικρινείς, που ξαναλέω, μπορεί η ιδιωτική να βγάλει καλύτερο χορευτή ή χορεύτρια από ό,τι βγάζει η λυρική, γιατί έχει να κάνει και με τους καθηγητές, έχει να κάνει και με το ίδιο το άτομο. Δηλαδή, άμα ένα άτομο είναι στη λυρική, αλλά δεν έχει την αίσθηση ότι θέλει να εξελίσσεται, και δεν έχει, ρε παιδί μου, αυτό το τύπο να κυνηγάει, να θέλει συνεχώς, ρε παιδί μου, να γίνεται καλύτερος χορευτής, χορεύτρια. Βασικά, τώρα που το σκεφτούμε, άμα γινόταν αυτό, η λυρική θα τους έριχνε και η κρατική. Γενικά, η λυρική έχει διώξει κόσμο, άμα βλέπει ότι κάνει απουσίες, είναι στάσιμος, δεν εξελίσσεται, και δεν ξέρω τώρα πόσες ευκαιρίες δίνουνε, πάντως έχει συμβεί και ξέρω και άτομα τα οποία τους έχει συμβεί αυτό. Τώρα αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι καλό ή κακό. Άμα με ρωτάτε, είναι καλό από τη μία, γιατί άμα βλέπουν ένα παιδί το οποίο δεν είναι πρόθυμο και δεν θέλει, ρε παιδί μου, να το πάει τόσο σοβαρά όσο το άλλο τμήμα, προφανώς, άμα του δώσεις δύο ευκαιρίες και βλέπεις ότι δεν πολύ ψήνεται, δεν τραβάει, προφανώς πρέπει να τον διώξεις, όχι πρέπει, κατάλαβες ότι δεν πάει πίσω όλο το τμήμα, γενικά χαλάει όλη η εικόνα της λυρικής, γιατί προφανώς παίζει ρόλο και η εικόνα που θα δείξει η λυρική και η κρατική, γιατί έχει ένα όνομα, τέλος πάντων. Μετά, άμα βλέπει ότι, ρε παιδί μου, τους γράφει, δηλαδή τους έχουν κάνει παρατηρήσει ότι, παιδί μου, δεν γίνεται να κάνεις απουσίες, ή ξέρω εγώ, δεν γίνεται να μην παίρνεις τις διορθώσεις που σου λέω. 1, 2, 3, μετά, ρε φίλε, και όταν είσαι σε μια σχολή που έχεις περάσει από 1.000 2 μύρια εξετάσεις,
στάδια, audition και μαλακίες κτλ. Δηλαδή ανάμεσα στα 300 παιδιά που έδωσαν, αν είσαι μέσα σε αυτούς τα 15 που πέρασαν, εντάξει, έχει ένα διαφορετικό, όχι κύρος, διαφορετική ευθύνη. Το να χρειάζεται όντως να εξελίσσεσαι και να συνεχίσεις κτλ. Μετά έχω ακούσει βέβαια και το άλλο, ότι έχουν διώξει άτομα τα οποία απλά τύχε να τραυματίζονται συνέχεια, που δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει, άμα όντως συνέχεια τραυματίζονταν κατά λάθος, οι επίτηδες, δεν είναι τραυματιστείς επίτηδες, αλλά καταλάβετε, μπορεί απλά να έχει έναν τραυματισμό που τον ταλαιπωρούσε πολύ καιρό και δεν το έκανε επίτηδες να μην, ας πούμε, πηγαίνει φυσιοθεραπεία ή να μην ασχολείται με τον τραυματισμό, να του έχει πει ορθοπαιδικός, να κάνει ένα 2-3 και να μην κάνει τίποτα. Αυτό εννοώ το επίτηδες, και ότι έχει τύχει να το έχουν κόψει. Δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει αυτό. Αλλά τέλος πάντων, μετά τα κλασικά του ότι αυτές οι σχολές είναι τόσο απαιτητικές, τραυματίζουν συνέχεια τα παιδιά και δεν τα αγαπάνε πραγματικά, κάτι το οποίο δεν το πιστεύω. Όντως κάνουν πολύ περισσότερες ώρες από ότι, ας πούμε, η ιδιωτική μου, δεν ξέρω για άλλες ιδιωτικές, αλλά η ιδιωτική μου, συγκρίνοντας με τις ώρες που έκανε η ελληνική και η κρατική, κάνουν πολύ περισσότερες ώρες, κυρίως μπαλέτο από ό,τι θυμάμαι, γιατί κάνουν και Σάββατα, κάθε Σάββατο. Εμείς κάναμε και Σάββατα μόνο στο τρίτο έτος και λίγο στο δεύτερο έτος. Ενώ η λυρική ξέρω ότι κάνει και τα 3 χρόνια και Σάββατο, οπότε βγαίνουν παραπάνω οι ώρες. Οπότε είναι λογικό τα παιδιά να τραυματίζονται περισσότερο, πιο συχνά από ό,τι θα ήταν στη ιδιωτική. Βέβαια αυτό δεν μπορείς να το ξέρεις. Δεν ξέρεις αν αυτό το σώμα πλέον είναι ευαίσθητο και τραυματίζεται, και άμα δεν θα το έκανε και στην ιδιωτική. Οπότε απλά είσαι στη φάση, ναι, μήπως έτυχε, μήπως δεν φταίνουν οι δάσκαλοι, μήπως απλά οι δάσκαλοι κάνουν τη δουλειά τους να είναι πιεστική, γιατί έτσι θα εξελιχθεί το παιδί, αλλά ταυτόχρονα το παίρνει το παιδί ως και καλά, δεν σέβεται το σώμα μου και με τραυματίζει. Γενικά υπάρχει αυτό το debate, που όπως είπα και στην αρχή, δεν μπορώ να σας πω αυτό είναι και τέλος. Απλά είμαι ένα άτομο το οποίο σε αυτά τα 4 χρόνια έχει ακούσει πολλές εμπειρίες από παιδιά, από δασκάλους, από 1000 πρόσωπα, ας πούμε. Ένα άλλο πράγμα που ξεκίνησε η λυρική είναι να κάνει tour το καλοκαίρι, να πηγαίνει σε φεστιβάλους μέσα στις Καλαμάτες, είδα, με την παράσταση που κάνουν το καλοκαίρι στο Νιάρχο, μετά μέσα στο καλοκαίρι διάσπαρτα να πηγαίνουν να κάνουν tour. Πόση εμπειρία μπορείς να αποκτήσεις με το να κάνεις tour, φίλε? Δηλαδή, δεν θα μπορούσα να φανταστώ πώς θα ήταν να πηγαίνω σε tour να χορεύω. Σαν σπουδάστρια, δηλαδή χωρίς καν, μόλις να έχω τελειώσει, ας πούμε, και να έχω ήδη αυτή την εμπειρία σαν χορεύτρια, που κάποια παιδιά μπορεί να μην το έχουν καν αυτό. Δηλαδή, εγώ αντικειμενικά θέλω να το κάνω στη ζωή μου, το έχω στόχο, το έχω όνειρο, αλλά μπορεί κάτι να γίνει και να μην το πετύχω. Άμα ήμουν στη λυρική, χωρίς καν να έχω μπει καλά στο χώρο τον επαγγελματικό που κυνηγάω, audition, σκόπαν κτλ., έχω ήδη αποκτήσει αυτή την εμπειρία. Και η κρατική επίσης φέτος, ας πούμε, χόρευε μπροστά στον Πειραιά, πώς λέγεται, μπροστά στον κόσμο, στο Σύνταγμα, όχι στο Σύνταγμα, μαλακίες λέω. Καλέ, πώς λέγεται αυτό? Δεν μπορώ να το βρω, δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, με την παράσταση που κάνουν και αυτή κάθε χρόνο, και η κρατική μάλιστα κάνει 2 φορές το χρόνο παράσταση. Είχε ανεβάσει και το Young Choreographers τον Μάρτιο, πότε ήταν αυτό, που ήταν 31 Μαρτίου, και πόσο χαμηλά ρε φίλε, να ξέρεις ότι χορεύεις 2 παραστάσεις το χρόνο. Ενώ, ας πούμε, εμάς στη σχολή κάνει 1 παράσταση ανά 2 χρόνια. Που από τη μία κάπως το ακούω, γιατί κάνεις και καλά περισσότερο focus στη σπουδή, γιατί προφανώς όταν έχεις μια παράσταση κάτι πάει πίσω από τις σπουδές, γιατί αντικειμενικά δεν βγαίνει ο χρόνος, ειδικά όταν μια σχολή έχει και επαγγελματικό και προετοιμασία και φοιτόριο. Π.χ. ας πούμε εμείς ξεκινάγαμε τις πρόβες, τα μαθήματα, οτιδήποτε στις 8.30 το πρωί, αλλά είχαμε όριο μέχρι τις 5
5.30, γιατί 6 ώρα ξεκινούσε το φυτόριο. Ψέματα, 5.30 ώρα ξεκινούσαν τα παιδάκια, τα μωρά, το παιδικό τμήμα, τα τετράχρονα, τα πεντάχρονα, μουσικοκινητική. Οπότε έχεις ένα περιορισμένο χρόνο και όταν είναι παράσταση δεν μπορείς να κάνεις καθαρά το πρόγραμμα σπουδών και άλλες τόσες ώρες πρόβες, ειδικά όταν πλησιάζει η παράσταση. Οπότε κάπως το ακούω, ταυτόχρονα όμως όταν είμαστε σε αυτό το χώρο και πρέπει να χορεύουμε και να νιώσουμε αυτή την εμπειρία της παράστασης, γιατί κάπου είχα δει που έλεγε ένας ότι πρέπει να απολαμβάνεις πολύ περισσότερο την κατάσταση του στούντιο, του μαθήματος, της πρόβας, παρά να περιμένεις όλη τη ζωή την παράσταση. Γιατί, άμα βάλουμε στατιστικά, περισσότερες ώρες είσαι στην πρόβα, παρά legit στην σκηνή να σε βλέπει θεατής. Οπότε πρέπει να απολαμβάνεις επίσης όλο το process. Και μέσα από αυτό το quote είχα συνειδητοποιήσει ότι κοίτα να δεις, όντως κάνουμε όλες αυτές τις πρόβες, την προετοιμασία κτλ. Γιατί μας αρέσει να χορεύουμε και μας αρέσει η έκθεση στον κόσμο και ο χώρος είναι μια παραστατική τέχνη κτλ. Αλλά εν τέλει δεν χορεύουμε όντως τόσο σε παράσταση. Δεν ξέρω αν με πιάνετε. Οπότε το γεγονός ότι ας πούμε η Κρατική φέτος είχε 2 παραστάσεις μέσα από όλη τη σπουδή και το πρόγραμμα σπουδών και τις εξεταστικές τους κτλ. Ταυτόχρονα πήγανε και Παρίσι, Γαλλία όπως είπα πριν, κάνανε τη βροχή της Πίνα Μπάους, Theatre de la Ville, δεν ξέρω πώς προφέρεται, Paris. Αυτή η εμπειρία τώρα, παιδιά, δεν συγκρίνεται με να χορεύει το καλοκαίρι στο Μέγαρο. Είναι τώρα κάπου αλλού. Επίσης, πήραν και η Κρατική κάποιους χορογράφους και τους έκαναν χορογραφία. Τώρα εγώ παθαίνω κατάθλιψη κάθε φορά που βλέπω το προφίλ της Κρατικής και της Λυρικής, τέλος πάντων. Ακολουθήστε τους στο Instagram, εγώ λες και είναι δικό μου προφίλ. Κάντε follow εδώ και εδώ και εδώ. Όντως, ακολουθήστε και την Κρατική και τη Λυρική στο Instagram. Θα βλέπετε πολύ ωραία πράγματα και πολύ ωραίες δουλειές που όχι απλά μόνο να κλαίτε τη μύτη σας όπως κάνω εγώ, γενικά παίρνεις έμπνευση και καταλαβαίνεις πόσο ωραίος είναι αυτός ο χώρος κτλ. Οπότε όλα αυτά που σας έχω πει μέχρι τώρα, δηλαδή τους χειρότερους δασκάλους να έχει η Κρατική και η Λυρική, το χειρότερο κλίμα, δηλαδή να πηγαίνεις και να λες Παναγία μου θέλω να φύγω από εδώ. Εντάξει, άμα το λες αυτό, φύγει όντως, γιατί προφανώς πρέπει την ψυχική υγεία και όχι να σκέφτεσαι τα λεφτά του, είναι δωρεάν. Αλλά καταλάβετε το point μου ότι έχει τόσα θετικά και η Κρατική και η Λυρική, που δυστυχώς ή ευτυχώς, βασικά μόνο δυστυχώς, δεν υπάρχει ευτυχώς, όσο γαμάτι και να είναι ιδιωτική, τους καλύτερους δασκάλους σε όλο τον κόσμο να είναι, δηλαδή να είναι ψηφισμένος ο καλύτερος δάσκαλος σε όλο τον κόσμο. Δεν μπορεί να σου προσφέρει αυτές τις εμπειρίες. Δηλαδή, αντικειμενικά και χωρίς να έχεις και λεφτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, οπότε, ναι, μόνο και μόνο γι' αυτό λες θέλω να περάσω Λυρική και Κρατική, γιατί όλα αυτά που εξελίσσεται συνεχώς και η Κρατική και η Λυρική, ειδικά το σύγχρονο της Λυρικής, τα τελευταία χρόνια που έχω δει παραστάσεις, μ' αρέσει ακραία πολύ, παρόλο που λέγανε ότι η Λυρική δεν κάνει σύγχρονο κτλ. Μη σας πω, η πρώτη τελευταία παράσταση που είδα της Λυρικής και της Κρατικής, περισσότερο μου άρεσε το σύγχρονο της Λυρικής παρά της Κρατικής. Δείξτε, αυτά είναι τώρα, μετά ρωτάς τι είναι σύγχρονο και τι είναι ωραίο σύγχρονο και τι είναι άσχημο σύγχρονο και μετά έχουμε τέτοια ερωτήματα. Αλλά είναι πολύ έτσι υποκειμενικό και στα γούστα του καθενός και τα ερεθίσματα που έχει κτλ. Γενικά είναι 2 σχολές που εξελίσσονται συνεχώς και σίγουρα έχουν και τα καλά τους και τα κακά τους. Κάποτε να πω ότι καμία σχολή, δηλαδή άμα βάλουμε κάτω όλες τις ιδιωτικές, όχι στην Αθήνα και γενικά όλες τις ιδιωτικές σχέσεις στη Θεσσαλονίκη που έχει 3 νομίζω, τις βάλουμε κάτω και τη Λυρική και την Κρατική. Δεν γίνεται να πούμε ότι αυτή είναι τέλεια σχολή. Σε καμία. Δηλαδή όλες οι σχολές έχουν και τα αρνητικά και τα θετικά. Το θέμα είναι όταν τα βάλεις κάτω, δεις ποια είναι τα θετικά τα οποία σε σένα είναι ακραία θετικά και ποια είναι αρνητικά που λες άμα έχει αυτό το αρνητικό εγώ δεν πάω να με πληρώνουν ας πούμε, δεν πάω. Αυτό το vibe είναι για αυτές τις σχολές. Μετά πέρσι είχαν ανεβάσει Ζιζέλη Λυρική
και μια κοπέλα έκανε τη Ζιζέλ προφανώς. Δεν μπορώ να διανοηθώ πώς θα ένιωθα άμα είχα τον πρωταγωνιστικό ρόλο να χορεύω στο Νιάρχο μπροστά από τόσους χιλιάδες κόσμο, τη Ζιζέλ. Δηλαδή αυτό είναι μια εμπειρία αλλού ρε φίλε. Άμα θες να ασχοληθείς επαγγελματικά με τον μπαλέτο και να γίνεις μπαλαρίνα. Αυτό δεν μπορεί να στο προσφέρει καμία άλλη σχολή. Δηλαδή και η σχολή που ήμουν, η μοραγιά μου να ανεβάσει τη Ζιζέλ. Μόνο ρεπερτόριο Ζιζέλ, χωρίς τους ρόλους κτλ. Και έχω πρωταγωνιστικό ρόλο. Δεν θα έχει την ίδια ισχύ από το ότι χόρεψα στο Νιάρχο, από το να χορέψω, ας πούμε, στο θέατρο Αλή και στο Ακροπόλ που είχαμε χορέψει εμείς πέρσι. Δεν μπορούμε να πάμε να χορέψουμε στο Νιάρχο. Και θα μου πεις, εντάξει, σιγά τώρα το πόσο μεγάλη είναι η σκηνή, το θέμα και πόσα άτομα θα σε δούνε. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι διαφορετική η εμπειρία να ξέρεις ότι κάτω σε βλέπουν 200 άτομα και διαφορετική να ξέρεις ότι σε βλέπουν 1000 άτομα. Και όταν η σκηνή πραγματικά δεν σε χωράει και μετά η σκηνή νιώθεις ότι πνίγεσαι από το πόσο τεράστια είναι και δεν μπορείς να γεμίσεις αυτή τη σκηνή. Και υπάρχουν και σκηνικά, τα κουστούμια όλα δωρεάν. Εμείς δεν ξέρω κι εγώ πόσα δώσαμε πέρσι στην παράσταση που κάναμε. Έχει ρε παιδί μου πολλά πραγματάκια που σίγουρα είναι και άλλα και δεν μου έρχονται αυτή τη στιγμή, γιατί όπως είπα δεν ήθελα να γράψω σενάριο, ήθελα να μου βγουν έτσι πολύ φυσικά και να μην το σκέφτομαι. Σίγουρα όταν δω αυτό το βίντεο μετά στο μοντάζ θα πω «Α, είναι και αυτό, είναι και εκείνο και τ' άλλο», αλλά κάπως νομίζω έχετε πιάσει το point περί λυρικής και κρατικής και ιδιωτικές. Ναι, οπότε εγώ πέρσι έβλεπα αυτό το κορίτσι και μου κάπως μαλάκα, wow, αρχικά respect. Δηλαδή αυτή η κοπέλα αυτή τη στιγμή έχει πολλά, όχι κότσια ρε φίλε, έχει πολύ περισσότερο θάρρος στη χορευτική της εμπειρία. Όταν ξέρετε έχει κάνει αυτό το πράγμα, όταν ξέρετε ανάμεσα σε τόσα παιδιά διάλεξαν εκείνη για τη Ζιζέλ. Επίσης γύρω της ήταν όλα σκηνικά, από εδώ, από εκεί. Επίσης είχαν βάλει και παιδιά από το φυτόριο να κάνουν λίγο κόρντε μπαλέ. Που τώρα να είσαι 14 χρονών, να είσαι η πρώτη χρονιά σου στη λυρική και να έχεις την ευκαιρία να κάνεις κόρντε μπαλέ. Κάτι το οποίο στο εξωτερικό είναι αυτονόητο. Δηλαδή, άμα είσαι στο Royal, είναι αυτονόητο ότι όχι απλά τα 14, από τα 10 σου θα κάνεις κάποιον ρόλο. Μπορεί να μην είναι κάτι wow, αλλά είναι αυτονόητο ότι θα συμμετάσχεις έστω και λίγο σε μια έτσι επαγγελματική παράσταση. Κάτι το οποίο δεν θα συμβεί σε καμία ιδιωτική εδώ στην Ελλάδα, γιατί δεν έχουμε, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Και δηλαδή και η λυρική με το ζόρι ακουμπάει αυτό του εξωτερικού, του company και της ακαδημίας. Δεν έχουμε εδώ πέρα μια ακαδημία καθαρά μπαλέτου, γιατί και η λυρική κάνει και πολύ γαμάτο σύγχρονο εννοείται. Δηλαδή η παράσταση που ανέβασε είχε και σύγχρονο. Δεν ανέβασε μια παράσταση καθαρά Ζιζέλ. Πήρε αποσπάσματα και κάπως τα έχωσε όλα αυτά μαζί. Δεν γίνεται να ανεβάσει μόνο Ζιζέλ ή μόνο Λίμνη των Κύκνων εκτός του company. Το company προφανώς γίνεται, προφανώς. Αλλά ακαδημία χορού δεν έχουμε, γιατί δεν υπάρχει, νομίζω, στην παιδεία του Έλληνα. Δηλαδή, άμα πάρουμε τα δικά μου ερεθίσματα, ακόμα και όταν ήμουν μικρή και μου έλεγε η δασκάλα μου ότι είσαι καλή στο μπαλέτο 10 χρονών, να το συνεχίσει κτλ. Οι γονείς μου ήταν κάπως μπαλέτο στην Ελλάδα. Τι είναι αυτό? Ενώ υπήρχε λυρική, ενώ υπήρχε το φυτόριο, υπήρχαν κάποια πράγματα τα οποία μπορούσα να πάω για να εξελιχθώ. Δεν υπάρχει αυτό το mindset ότι της ακαδημίας, όπως είναι, ας πούμε, στη Ρωσία, που από μικρά τα παιδιά τα πηγαίνουν στην ακαδημία, που και αυτό, αν με ρωτάτε, είναι τρελό. Είναι τρελό το ότι είσαι τόσες ώρες από τόσο μικρή ηλικία και το μόνο που κάνεις είναι μπαλέτο. Και κάποια παιδιά μετά σταματάνε και το σχολείο. Δηλαδή, αυτό είναι το άλλο άκρο. Αλλά γενικά αυτό το mindset του αφοσιώνομαι από τα 10 μου μόνο στο μπαλέτο δεν υπάρχει. Λίγο το ακουμπάει η λυρική. Αυτό. Δεν μπορεί να το κάνει κανένας άλλος. Ούτε η καλύτερη τεχνική στην Ελλάδα, ούτε η καλύτερη επαγγελματική. Όχι. Πρέπει να δημιουργηθεί κάτι άλλο. Ας δημιουργηθεί πρώτα ένα πανεπιστήμιο χορού, ένα πανεπιστήμιο τέχνης που να έχει κλάδο χορό,
Και ας αφήσουμε τις ακαδημίες για αυτούς που είναι η νοοτροπία τους και η κουλτούρα τους το μπαλέτο. Τα βίντεο που μπορείς να έχεις από την παράσταση, να είσαι στην κρατική και να χορέψεις το μέγαρο και να ζητήσεις χορέψεις το μέγαρο. Ή ας πούμε, εγώ έκανα φέτος μια δικιά μου χορογραφία. Γενικά έχουμε μάθημα χορογραφίας που μας είχα χωρίσει ομάδες και ανά 3-4 άτομα φτιάχναμε μια χορογραφία για ένα συγκεκριμένο θέμα ή whatever. Και εγώ φέτος πήρα την πρωτοβουλία να κάνω δικιά μου χορογραφία. Πήρα 11 κορίτσια από το τμήμα μου και κάθε μέρα, μία φορά την εβδομάδα, τους έφτιαχνα κάτι ειδικό από την αρχή από το 0 και ήταν πραγματικά λες και είμαι ο alpha male χορογράφος που σας λέω τι να κάνετε κτλ. Δεν ήταν ομαδικό καθόλου. Και έδειξα αυτή τη χορογραφία στο Open Studio που απλά μας είδανε, ήμασταν max 80 άτομα με γονείς, φίλοι, συγγενείς κτλ. Αυτό το συναίσθημα το ότι βλέπουν ένα δικό μου έργο 80 άτομα ήταν ακραίο. Και μετά σκέφτομαι στις παραστάσεις της κρατικής της Λυρικής που τα παιδιά δείχνουν και δικές τους δουλειές και γράφει το πρόγραμμα χορογράφου Σύλλο. Και το βλέπει τώρα τόσος κόσμος στο Μέγαρο και τόσος κόσμος στο Νιάρχο. Είναι τύπου σοκ, δηλαδή δεν μπορεί να το συγκρίνεις. Δεν συγκρίνεται, νιώθω. Και επίσης στη Λυρική και στην κρατική, ακριβώς επειδή είναι τα δημόσια της Ελλάδας και είναι τόσο δύσκολο να μπεις κτλ. Οπότε όλος ο κόσμος το ξέρει. Ο κόσμος που θα δει την παράσταση έχει πολλά expectations από τη Λυρική και την κρατική. Και πηγαίνει και κόσμος ο οποίος είναι χορογράφος, είναι στο χώρο τέλος πάντων, οπότε μπορεί να δει 2-3 παιδιά και να πει αυτά κάνουν του δόθε. Και να δει ρε παιδί μου ότι μία γαμάτη χορογραφία την έκανε ένα παιδί. Που απλά μπορεί αυτός ο άνθρωπος να έχει έρθει από σπόντα, ξέρω εγώ. Να είδε ότι ανεβάζει παράσταση στη Λυρική, ας πάω να την δω. Ή ξέρω εγώ στο Μέγαρο, η κριτική. Είναι. Μπορώ να μιλάω για ώρες, νιώθω. Αλλά δεν γίνεται να μιλάω για ώρες, γιατί αυτό το βίντεο νιώθω ότι απλά λέω τα ίδια και τα ίδια. Δεν θέλω να μπω σε μια κατακλείδα τύπου παιδιά. Οι ψήφοι πάνε παραπάνω στην κριτική και όχι στη λυρική ή στη δυτική. Δεν είναι ο σκοπός αυτού του βίντεο, είναι γενικά να σας φέρω λίγο έτσι πιο κοντά σε αυτές τις δύο σχολές. Μια έτσι ενημέρωση παραπάνω που αυτά τα πράγματα μπορείτε να τα δείτε και μόνοι σας άμα έχετε τα Instagram τους και γενικά άμα βλέπετε παραστάσεις και τα λοιπά, έχετε μια αλφα τριβή, μπορείτε να τα καταλάβετε αυτά και μόνοι σας. Απλά ήθελα έτσι να υπάρχει σε ένα βίντεο που να είναι έτσι όλα μαζεμένα. Δεν θέλω να μειώσω τις ιδιωτικές. Σε καμία περίπτωση είμαι κάτι παραπάνω από χαρούμενη για την ιδιωτική που ήμουν και για τα τόσα πολλά πράγματα που μου πρόσφερε. Και οι άνθρωποι και όλο το κλίμα, πραγματικά το πλαίσιο ήταν υπέροχο. Πήρα πάρα πολλά πράγματα και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων που διάλεξα αυτή τη σχολή. Αλλά και οι ίδιες ιδιωτικές το ξέρουν ότι σε αυτά τα πράγματα είναι όχι κατώτερες, αλλά δεν μπορούν να ανταποδώσουν το ίδιο, γιατί καλώς ή κακώς είναι μια ιδιωτική και δεν έχει το budget, το πλαίσιο κτλ. Που έχουμε αναλύσει τόση ώρα για την λυρική και την κριτική. Σίγουρα, άμα τη σκέφτεστε, άμα αξίζει ή όχι, για μένα πρέπει να δώσετε για να το καταλάβετε άμα αξίζει ή όχι. Δηλαδή, δεν γίνεται να μην δώσεις καν λυρική και κρατική και να σκεφτείς ότι ξέρεις κάτι, έχω λεφτά, βαριέμαι να πηγαίνω μέχρι τα εξάρχεια, θα πάω εκεί στην ιδιωτική που σου είναι πιο κοντά στο σπίτι μου. Όχι ρε φίλε, όταν σκέφτεσαι ότι θες να το πας σοβαρά και να ασχοληθείς με αυτό επαγγελματικά, πρέπει να δώσεις και λυρική και κρατική. Και άμα μπεις σε μία από τις δύο σχολές και δεις ότι δεν σου ταιριάζουν οι καθηγητές, το κλίμα δεν σ' αρέσει, πολύ απαιτητικό και δεν ξέρω κι εγώ τι, μετά πάρε την αποφάση και πες φεύγω, δεν μου κάνει. Αλλά πριν καν δώσεις να πεις όχι, για μένα είναι ένα πολύ τεράστιο χ. Και γενικά σας προτείνω σε αυτό το χώρο να μην λέτε όχι σε κάτι πριν καν το δοκιμάσετε, πριν καν δημιουργήσετε μία άποψη, απλά επειδή έτσι.
Όχι να λέτε στα πάντα ναι, προφανώς, αλλά επεξεργαστείτε κάτι πριν πάρετε μια απόφαση και καλύτερα ας πάρετε και μια γεύση. Χωρίς καν να πάρετε αυτή τη γεύση, να είσαστε από πριν, δεν υπάρχει περίπτωση, δεν είναι καλό. Γενικά δεν θέλω να πω ότι δεν θα σας πάει μπροστά, αλλά κλείνεις πολλές πόρτες χωρίς καν να τις δεις άμα ανοίγουν. Τι είπα τώρα? Σύλλο 2025. Κλείνεις πολλές πόρτες χωρίς να ξέρεις άμα ανοίγουν. Ναι. Κάπου εδώ νομίζω τελειώνει αυτό το επεισόδιο. Δεν μου έρχονται άλλα πράγματα εσείς παιδιά. Γράψτε μου παρακαλώ πολύ κάτω στα σχόλια. Αν έχετε κάποια εμπειρία με λυρική κριτική, ιδιωτικές, άμα ξέρετε άτομα τα οποία έχουν εμπειρία. Μ' αρέσει πάρα πολύ να συζητήσουμε κάτω στα σχόλια για αυτά που υπόθηκαν σε αυτό το βίντεο. Δεν είναι ένα εγωιστικό βίντεο που ό,τι είπα εγώ νόμος θα σας πείσω για τα comments να μην μιλάει κανείς. Θέλω να ανοίξουμε συζήτηση, θέλω να είμαι και λάθος, δηλαδή να μου ανοίξετε τα μάτια για κάτι το οποίο είχα μια πολύ λάθος γνώμη. Είμαι ανοιχτή στο να πω τη μαλακία μου και να έρθει κάποιος και να μου πει κάτι σύλλο με ευγένεια εννοείται, μην μου αρχίσετε τα καντήλια από κάτω, όπως σας μιλάω εγώ ευγενικά. Έτσι θέλω και εσείς ρε αδερφέ. Αυτά, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Ελπίζω άμα είσαστε και βλέπετε αυτό το βίντεο και είστε στην περίοδο που κάνετε προετοιμασία για να δώσετε τις εισαγωγικές, να πάνε όλα καλά. Δείτε και το βίντεο για τις εισαγωγικές, λέω πολλές λεπτομέρειες εκεί πέρα που ούτε εγώ θυμάμαι γιατί τότε τα είχα έτσι πιο φρέσκα. Αυτά, δεν ξέρω τι άλλο να πω. Εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια επίσης τι άλλο θέλετε να συζητήσω. Έχω εγώ 2-3 πράγματα στο μυαλό μου, δεν μπορώ να πω ότι εξαρτιέμαι από εσάς. Αλλά ας πούμε το σχόλιο που είδα στο προηγούμενο βίντεο για τη λυρική και την κρατική με έκανε να το σκεφτώ να το κάνω τύπου το επόμενο επεισόδιο αντί να κάνω κάτι άλλο που είχα εγώ στο μυαλό μου. Οπότε ίσως με παροτρύνετε να κάνω κάτι άλλο πιο γρήγορα, άμα δω κάποιο σχόλιο και να έχουν μαζευτεί πολλές απορίες για ένα συγκεκριμένο θέμα. Αυτά. Φιλάκια πολλά, να χορεύετε, να παίρνετε όμορφα τον Αύγουστό σας. Τον Αύγουστο. Τέλος πάντων, το μήνα που μας μένει. Το καλοκαιρινό αυτόν μήνα. Αυτά. Εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, μπουμπού και μουα.